Με άλλα λόγια, η Κύπρος δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν είναι στην Ευρωζώνη, δεν είναι και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα έγινε σαφές. Θέλω να κάνω μία παρέμβαση. Κύριε Βαρουφάκη. Καταλαβαίνετε αυτό. Ακούστε. Να σας δώσω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Ένα πολύ απλό παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή, αν είστε ένας επιχειρηματίας Κύπριος και έχετε 1 εκατομμύριο ευρώ στη Τράπεζα Κύπρου και έχετε υποχρεώσεις επαγγελματικές, επιχειρησιακές, στο Λονδίνο, στη Γενέβη, στη Φραγκφούρτη και πρέπει να ξεπληρώσετε κάποια ποσά σε αυτές τις χώρες, δεν μπορείτε να το κάνετε. Το οποίο καλείστε αυτή τη στιγμή είτε να πτωχεύσετε, είτε να βρείτε κάποιον δημιουργικό τρόπο να πληρώσετε αυτούς τους οποίους χρωστάτε. Βέβαια, μπορείτε παράδειγμα, να σας δώσω ένα παράδειγμα, επιτρέψτε να τελειώσω γιατί έχει σημασία αυτό. Έχετε 1 εκατομμύριο στην Τράπεζα Κύπρου. Μπορείτε να το πάρετε αύριο που θα ανοίξουν τράπεζες, σήμερα, και να αγοράσετε ένα γιότ από τη Λάρνακα. Να το πάρετε, να πάτε στην Ιταλία να το πουλήσετε σε ιταλικά ευρώ, άρα το κυπριακό ευρώ δεν είναι το ίδιο με τα ιταλικά ευρώ, για να ξεπληρώσετε τους ανθρώπους τους οποίους χρωστάτε στη Φραγκφούρτη, στο Λονδίνο ή στη Γενέβη. Το οποίο σημαίνει ότι για να εφαρμοστούν οι περιορισμοί εξαγωγής κεφαλαίων, πρέπει να εφαρμοστούν κιόλας ταυτόχρονα περιορισμοί στο εμπόριο, στις εμπορικές συναλλαγές. Αυτή τη στιγμή, σήμερα. Μα πολύ παραστατικά. Την ημέρα που βρισκόμαστε τώρα. Πολύ παραστατικά, επειδή έχετε. Η Κύπρος δεν βρίσκεται στην Ευρωζώνη. Αυτό ναι. Δηλαδή, είπατε παραστατικά δεν που βρίσκεται στην Ευρωζώνη. Το εξής πράγμα που πρέπει να περάσει στον κόσμο. Το κυπριακό ευρώ δεν είναι το ίδιο με το ιταλικό. Προφανώς δεν είναι. Ούτε με το ελληνικό. Ούτε το ελληνικό είναι με το ισπανικό. Και ούτε το ελληνικό είναι το ίδιο με το γερμανικό. Να πούμε ότι τα περιοριστικά μέτρα θα είναι για 4 ημέρες. Υπάρχει ένας κατακαιρματισμός της Ευρωζώνης.